Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε like, με κάθε εγγραφή, με κάθε σχόλιο και μου δίνετε επίσης και δύναμη να συνεχίσω να είμαι εδώ κοντά σας και μάλιστα πολλές φορές την ημέρα. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν τα παίρνετε επί προσωπικού. Είναι κάτι το οποίο το λέω διαρκώς, αλλά προφανώς αυτοί που πρέπει να το ακούσουν δεν το ακούν. Το ακούνε αυτοί που δεν πρέπει να το ακούσουν. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, σε κάθε περίπτωση μπορεί να υπάρχουν πολλά κοινά στη δική σας προσωπική ιστορία. Από εκεί και πέρα όμως, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα κρυφό μήνυμα. Ποιος προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σου? Για να δούμε, τι θα δούμε. Επιλέγετε. Επίτηδες σήμερα έβαλα τα ροδάκια για γούρι. Να είναι πολύ ωραίο αυτό που θα δούμε στο άνοιγμα. Χρυσό, λευκό, ασημί. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το κρυφό μήνυμα και ποιος προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σου. Δύο σπαθί, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, που μου λέει τα εξής. Προβληματίζεστε πάρα πολύ για μία υπόθεση και πραγματικά δεν ξέρετε τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται. Έχετε πολλά ερωτηματικά, ίσως και απογοήτευση. Και επίσης υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχετε τσακωθεί με κάποιον άνθρωπο και να νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί και φυσικά είναι πολύ λογικό να είστε εδώ να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να δείτε μήπως έτσι, σας στέλνει ένα κρυφό μήνυμα, μία συγγνώμη έστω. Θα το δούμε βέβαια στην εξέλιξή του. Λοιπόν, εδώ έχουμε το διάβολο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερου και να πω βέβαια ότι εδώ είναι σαν η σκέψη σας να μην φεύγει ούτε μια στιγμή από κάποιον άνθρωπο. Αυτό καταλαβαίνετε ότι εσάς δυσκολεύει, έτσι, γιατί δεν ξέρουμε η άλλη πλευρά τι κάνει, θα το δούμε. Σας δυσκολεύει, επίσης μπορεί κάποιοι να είστε εγκλωβισμένοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε και ακόμη μπορεί να αντιμετωπίζετε ένα δύσκολο πρόβλημα και να πρέπει να δώσετε πιθανότατα και κάποια μάχη προκειμένου να ξεπεραστεί αυτό το πρόβλημα, να ξέρετε ότι έχετε τη δύναμη να το ξεπεράσετε. Και αρχιερέας, μάλιστα,
Λοιπόν, αν ενδιαφέρεστε να ξεκινήσετε κάτι που αναφέρεται σε γνώση, σε σπουδές, οποιοδήποτε είδους, είστε σούπερ με αυτή την κάρτα. Κατά τα λοιπά μπορεί να δείχνει ότι, ξέρετε, αυτές οι δύο κάρτες μεταξύ τους είναι αντίθετες. Γιατί? Και είναι και οι δύο μεγάλοι αρκάνα. Εδώ έχουμε την κάρτα του διαβόλου, που ο διάβολος είναι υπερβολή στα πάντα και ξεφεύγει των ορίων, έτσι. Και εδώ έχουμε πάρα πολύ αυστηρά όρια με τον αρχιερέα, έχουμε την υπακοή στους κοινωνικούς και θρησκευτικούς κανόνες. Δεν φεύγεις από τα όρια που βάζει ο αρχιερέας ούτε χιλιοστό. Υπάρχει λοιπόν σε κάθε περίπτωση μέσα σας μια πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση και επειδή να την, έτσι, το δίλημμα, ο προβληματισμός κλπ. Νομίζω ότι πρέπει να κάνετε κάτι, να βοηθήσετε τον εαυτό σας, ούτως ώστε να βγείτε από αυτή την κατάσταση, γιατί πραγματικά είναι μια δύσκολη κατάσταση, όπως βλέπω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το μήνυμα και ποιος ή ποια προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σου. Το μήνυμα, μάλιστα, το πρώτο μήνυμα, γιατί θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες, δεν μείνουμε σε αυτή. 5 σπαθί. Το πρώτο μήνυμα λοιπόν που σας στέλνει κάποιος, θα δούμε ποιος και ποια, είναι ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη. Και να ξέρετε βέβαια ότι όποιος νιώθει έτσι, ότι έχει ιτηθεί και ότι δεν μπορεί να κερδίσει αυτή τη μάχη, φυσικά μπορεί να νιώθει και θυμό, έτσι, αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που σε κανέναν μας δεν αρέσει να χάνει μάχες. Όχι ότι δεν συμβαίνει βέβαια. Λοιπόν, για να δούμε ποιος ή ποια. Εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Πέρα όμως από το ζώδιο, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που μπορεί να υπάρχει ένα υπόβαθρο στη ζωή του, που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Γιατί? Γιατί η κάρτα μπορεί να ονομάζεται εραστές, αλλά περισσότερο από οτιδήποτε άλλο αναφέρεται στην σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης και τη στιγμή που κάποιος πρέπει να επιλέξει έναν από τους δύο δρόμους. Γιατί έχουν ανοιχτεί δύο δρόμοι μπροστά του ή μπροστά της και δεν γίνεται να τους βαδίσει και τους δύο. Είναι ατέριαστοι μεταξύ τους, είναι ασυμβίβαστοι. Και προφανώς δεν έχει διαλέξει τον δικό σας κοινό δρόμο. Για να έχουμε αυτές τις κάρτες, το μήνυμα ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη, και εδώ μας δίνει κάποια στοιχεία για το ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος ή ποια είναι. Για να δούμε άλλο μήνυμα. Αρχιέρεια. Δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο να μάθετε κάτι. Να μάθετε κάτι το οποίο πιθανότατα δεν το γνωρίζετε μέχρι τώρα και είναι για σας έτσι σαν ένα μυστήριο. Ένα άλλο μήνυμα και απευθύνομαι αυτή τη στιγμή μόνο στα κορίτσια μου, λοιπόν τα υπέροχα, όταν αναφερόμαστε σε έναν άντρα, η κάρτα αυτή μπορεί να δηλώνει ότι στη ζωή του υπάρχει μία γυναίκα η οποία τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και ασκεί αρνητική επιρροή επάνω του. Οπότε εδώ έτσι πολλά μηνύματα έχουμε. Για να δούμε άλλα χαρακτηριστικά αυτού του ανθρώπου. Άσος σπαθί.
Πέρα από το ό,τι μπορεί εσείς ας πούμε να σκέφτεστε αυτή τη στιγμή και όποια εικόνα και να έχετε στο μυαλό σας και αν είστε έτσι πληγωμένες ή πληγωμένοι και νιώθετε προδομένες ή προδομένοι, να ξέρετε ότι κατά βάθος αυτός ο άνθρωπος είναι δίκαιος. Θα μου πείτε, τέλος πάντων, εντάξει, άντε δεν θα το σχολιάσω τώρα εδώ, απλά σας λέω αυτά που βλέπω. Λοιπόν, και θέλει να αποδοθεί η δικαιοσύνη και θέλει να γίνουν ξεκαθαρίσματα και θέλει να πει αλήθειες. Φυσικά μένει να δούμε αν θα το κάνει, γιατί από το θέλω μέχρι το κάνω έχουμε μια μεγάλη διαδρομή. Εγκράτεια, πάλι μεγάλη αρκάνα, εν τω μεταξύ το άνοιγμά σας έχει πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα, έτσι, οι περισσότερες κάρτες είναι μεγάλη αρκάνα. Εδώ είναι σαν να σας λέει ότι κάνει υπομονή και περιμένει με την εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Κάνει υπομονή και περιμένει μήπως κάτι αλλάξει, μήπως κάπως αλλιώς εξελιχθεί η κατάσταση, τι να πω κι εγώ. Λοιπόν, μάλιστα, έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ με την κάρτα του θανάτου που επί της ουσίας είναι η κάρτα της μεταμόρφωσης και των πολύ μεγάλων αλλαγών και εδώ πραγματικά το μήνυμα είναι πολύ πολύ δυνατό. Είναι ότι, μια και είδαμε την εγκράτεια έτσι γιατί ερμηνεύω συνδέοντας τις κάρτες και όχι άσχετα μεταξύ τους. Λοιπόν, μια και είδαμε την εγκράτεια να προηγείται και ακολουθεί η κάρτα του θανάτου, δεν μπορώ να μιλήσω για οριστικό τέλος, σε καμία περίπτωση. Γιατί όπως σας είπα, προηγείται η εγκράτεια. Βέβαια αυτό ισχύει για την άλλη πλευρά. Το τι θα κάνετε εσείς είναι δικό σας θέμα και δεν μπορεί κανείς να επέμβει σε αυτό. Όμως φαίνεται ότι η επιθυμία του ανθρώπου αυτού είναι να ξαναγεννηθεί η σχέση σας. Να αναγεννηθεί μέσα από τις τάχτες της. Και εύχομαι, αν το επιθυμείτε κι εσείς, να βρει τον τρόπο και να μπορέσει όντως να το πραγματοποιήσει, γιατί έχουμε καθυστερήσεις, παιδιά, πολλές, δηλαδή μην φανταστείτε ότι αύριο το πρωί, ας πούμε, θα είναι έτοιμος ή έτοιμη και θα έρθουν κοντά σας. Σε καμία περίπτωση. Γιατί έχουμε μεγάλη αρκάνα, όπως σας είπα, τόσες πολλές φορές. Η μεγάλη αρκάνα έχει πολύ πιο βαριές ενέργειες και ιδιαιτέρως η εγκράτεια, αλλά και η αρχιέρεια, η οποία είναι μια παθητική κάρτα, σίγουρα δεν έχει ταχύτητα σε καμία περίπτωση. Αλλά, οκ. Αυτά είναι τα μηνυματάκια σας και τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που σας στέλνει αυτά τα μηνύματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το κρυφό μήνυμα και ποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Ή ποια βεβαίως, για τους κυρίους της παρέας μας. Θα ξεκινήσουμε εδώ από εσάς. Άσος κούπα. Είστε ερωτευμένες ή ερωτευμένοι, πολύ, πολύ. Για να δούμε τι θα δούμε από την άλλη πλευρά, ποιο θα είναι το κρυφό μήνυμα. Λοιπόν, πάμε. Εδώ έχουμε τον ακόλουθο πεντάκτηνο, ο οποίος στέλνει το μήνυμα ότι
όλα εξελίσσονται σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Βεβαίως ακόμα είμαι στις δικές σας πρώτες ενέργειες, δεν έχω περάσει στην άλλη πλευρά. Μπορεί να θέλετε κάτι να ξεκινήσετε, ασχέτως από το άνοιγμα που κάνουμε, και να ξέρετε ότι η κάρτα αυτή σας συμβουλεύει να πηγαίνετε βήμα-βήμα, αργά και σταθερά, και βεβαίως επίσης να αποκτήσετε όλη την απαραίτητη γνώση που χρειάζεται για όποιο και αν είναι αυτό το καινούριο ξεκίνημα, οτιδήποτε και αν αφορά. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Ο θάνατος, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, είναι η κάρτα η οποία αναφέρεται στην μεταμόρφωση. Έτσι, μεταμόρφωση. Αυτή είναι η κύρια ερμηνεία της κάρτας. Το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη. Το αλλάζω σελίδα στη ζωή μου. Ανοίγω ένα καινούριο κεφάλαιο, και βεβαίως για να ανοίξω το καινούριο κεφάλαιο θα πρέπει να κλείσω το προηγούμενο. Αυτή η αλλαγή λοιπόν μπορεί να τη βιώνετε έτσι κι αλλιώς, γιατί είναι, όπως σας είπα, στις δικές σας ενέργειες. Μπορεί να βιώνετε λοιπόν αυτή την αλλαγή ήδη, μπορεί να την έχετε προκαλέσει με κάποιον τρόπο ή και όχι, αλλά να ξέρετε ότι όταν περνάει το πρώτο σοκ, ας το πούμε και έτσι, όταν έρχεται μία αλλαγή στη ζωή μας, μετά συνειδητοποιούμε ότι είναι για το καλό μας. Και ακριβώς αυτό σας συμβουλεύει και η κάρτα. Να μην αντιστέκεστε στην αλλαγή, γιατί δυσκολεύετε τη δική σας τη ζωή. Για να δούμε τώρα τα κρυφά μηνύματα και ποιος ή ποια. Λοιπόν, 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι είναι η κάρτα της άμυνας και της αντίστασης. Ένα πρώτο μήνυμα λοιπόν εδώ είναι το βρίσκομαι υπό πολιορκία. Τρέχω να μπορέσω να καλύψω ή τις υποχρεώσεις του ή της, είτε να απολογηθεί σε εσάς ή όπου αλλού. Πάντως δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, να ξέρετε, σε καμία περίπτωση. Μπορεί να έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις και να τρέχει προκειμένου να μπορέσει να τις καλύψει όλες τις υποχρεώσεις και να ανταποκριθεί έτσι όπως πρέπει. Για να δούμε χαρακτηριστικά. Εδώ έχουμε τον υπότι πεντάκτηνο. Ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, μας είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες και ο πιο σταθερός. Είναι αυτός ο οποίος ή αυτή, έτσι, επιλέγει τα πάντα στη ζωή του ή στη ζωή της σύμφωνα με ένα μακροχρόνιο πλάνο. Δεν θέλει εφήμερα πράγματα, δεν θέλει εκπλήξεις, δεν. Θέλει τον δρόμο που είναι ο σταθερός, ο σίγουρος. Είτε αυτό έχει να κάνει με σχέσεις, είτε έχει να κάνει με εργασία, πάντοτε θέλει αυτήν την ασφάλεια να νιώθει, κάτι που έτσι κι αλλιώς θέλουν τα πεντάκτηνα. Είναι πολύ πιθανό να είναι ένας άνθρωπος που η δράση του κινητοποιείται πάρα πολύ από το χρήμα, γιατί τα πεντάκτηνα συνδέονται και με το χρήμα, και σαν σύντροφος είναι σταθερός σύντροφος. Τώρα βέβαια σε κάθε περίπτωση υπάρχουν διαφοροποιήσεις βέβαια, έτσι, πώς θα το κάνουμε. Για να δούμε άλλο κρυφό μήνυμα. 3 μπαστούνι. Μάλιστα. Περιττό να σας πω ότι ανοίγω διαρκώς κάρτες οι οποίες με παραπέμπουν σε παράλληλη σχέση, σε μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, γιατί τα τριάρια στην Ταρό δηλώνουν αυτό. Και επίσης και το 7 μπαστούνι είναι μια κάρτα που αν αυτή η αντιπαράθεση δεν είναι ανάμεσά σας,
δείχνει ένα ζευγάρι το οποίο νιώθει ότι είναι υποπολιορκία, γιατί δεν είναι αποδεκτό και πρέπει να κρύβεται. Για να δούμε άλλα χαρακτηριστικά αυτού του ανθρώπου. Πύργος. Μάλιστα. Λοιπόν, με τον πύργο εκεί βέβαια καταλαβαίνω ότι υπάρχει πολύ έντονο αυτό στη σκέψη του ή στη σκέψη της ο χωρισμός σας. Είναι εκεί δηλαδή, το σκέφτεται, το ξανασκέφτεται, ίσως να φοβάται και την αποκάλυψη της αλήθειας. Όλα είναι πιθανά, πολύ πιθανά. Για να δούμε. Για να δούμε τι περαιτέρω εξελίξεις θα υπάρξουν, αν και εφόσον υπάρξουν. Είναι πάντως σαν να σας λέει ότι νιώθει, έτσι, το κρυφό μήνυμα, ότι νιώθει ότι είναι υποπολιορκία, ότι διαρκώς τρέχει να προλάβει, να εκπληρώσει όλες τις υποχρεώσεις. Είστε στη σκέψη του ή στη σκέψη της, σίγουρα, ιδιαιτέρως αν αυτοί οι άνθρωποι είναι σε γάμο, να ξέρετε, μια και έχουμε εδώ ένα τριάρι. Αλλά από την άλλη είναι σαν να μας λένε και όλες εδώ οι καρτούλες για το χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου, ότι επιλέγει να μένει σε αυτό που του προσφέρει τη μεγαλύτερη ασφάλεια. Ας το πούμε και έτσι. Ή του ή της, έτσι. Για να δούμε. Μάλιστα. Εντάξει παιδιά, εδώ έχουμε την επιβεβαίωση για όλα όσα έχουμε πει ήδη, γιατί είναι το 8 κούπα. Το 8 κούπα είναι η κάρτα, και αυτό το μήνυμα βέβαια εννοείται σας στέλνει, ότι δεν έφυγα από κοντά σου γιατί το ήθελα, έφυγα γιατί έτσι έπρεπε να κάνω. Σας σκέφτεται, είναι συνέχεια το μυαλό του ή το μυαλό της εκεί σε εσάς, συνέχεια. Μπορεί να νιώθει τύψεις, μπορεί να νιώθει ενοχές, απογοήτευση, πικρία, όλα αυτά. Γιατί αυτό που πραγματικά θέλει είναι να είναι μαζί σας. Ή τουλάχιστον έτσι πιστεύει, γιατί, να πούμε και το άλλο, όταν θέλεις κάτι πραγματικά δεν πρέπει και να το διεκδικείς. Έτσι μόνο στα λόγια και στις σκέψεις, όπα, τι έγινε τώρα εδώ. Άσος πεντάκτηνο, να σας πω την αλήθεια, δεν το περίμενα με τίποτα. Ο άσος πεντάκτηνο είναι εδώ σαν να μας στέλνει το μήνυμα ότι σκέφτεται πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Βέβαια μην περιμένετε ότι αυτό πρόκειται να γίνει τώρα, σήμερα, αύριο, σε ένα μήνα, σε 2 μήνες. Οτιδήποτε ξεκινά κάτω από την επίδραση του άσου πεντάκτηνο έχει πάρα πολύ αργές εξελίξεις, εξελίσσεται πάρα πολύ αργά. Σταθερά μεν τα χαρακτηριστικά που έχουν τα πεντάκτηνα. Επίσης μπορεί να δηλώνει ότι γνωριστήκατε στον επαγγελματικό σας χώρο, ότι μπορεί να είστε και συνάδελφοι, συνεργάτες, και ότι, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και θέλω να σας το πω, ότι για αυτόν τον άνθρωπο δεν είστε κάτι επιπόλαιο, κάτι περαστικό. Ούτως ή άλλως, το είπα αυτό και όταν έκανα αναφορά στον υπότι πεντάκτηνο, γιατί έτσι είναι. Τα πεντάκτηνα έχουν αυτές τις ενέργειες. Οπότε δεν είστε κάτι που ήταν μία επιπόλαιη, ας πούμε, σχέση, σε καμία περίπτωση. Αυτά λοιπόν και για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι αυτό το μυστικό μήνυμα, το κρυφό μήνυμα και ποιος προσπαθεί ή ποια να επικοινωνήσει μαζί σου. Όπα! Μάλιστα, εντάξει, πολύ δυναμική έτσι, παρουσία μας έκανε αυτή η καρτούλα που είναι το παλάτι της κούπας. Συναίσθημα, παιδιά, λοιπόν, έτσι, δηλαδή το πρώτο μήνυμα που έχετε εσείς αμέσως, κρυφό ή φανερό, μια και σας το φανέρωσα εγώ, είναι ότι κάποιος είναι ή κάποια είναι πολύ ερωτευμένη μαζί σας. Οκ, ενδιαφέρον. Εντάξει τώρα, δεν υπάρχει αυτό ρε παιδιά. Εντάξει. Οκ, για να, πού να το φέρω να είναι πιο καλό, να φαίνεται καλύτερα. Νομίζω εκεί φαίνεται αρκετά καλά, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα όπως απεικονίζεται. Άσος κούπα. Πολύ αγάπη, ξεχυλήσαμε εδώ πέρα, χαμός γίνεται. Γίναμε μουσκεμα. Λοιπόν, με τόσες κούπες. Οκ. Μου φαίνεται ότι το δικό σας θα είναι το πιο δυνατό άνοιγμα σήμερα. Για να δούμε. Τρία σπαθί. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, φαίνεται ότι είστε πάρα πολύ πληγωμένοι από έναν χωρισμό, μπορεί να υπάρχει και τρίτο πρόσωπο, βιώνετε ένα πολύ μεγάλο πόνο πάντως, πολύ μεγάλο. 10 μπαστούνι. Βλέπετε εδώ πως είναι αυτός ο άνθρωπος, έτσι, και τα 10 μπαστούνια στην πλάτη του εκεί. Κόπωση και υπερκόπωση. Πολύ χάλια σας βρίσκω και εύχομαι να μην είστε. Πολύ χάλια όμως. Ψυχολογικά εννοώ, συναισθηματικά, και δεν αποκλείω βέβαια καθόλου ούτε το θέμα της υπερκόπωσης, μια και είναι μία από τις ερμηνείες της κάρτας. Δεν ξέρω πώς φροντίζετε τον εαυτό σας ή εξαιτίας κάποιου χωρισμού και του υπερβολικού πόνου που έχετε βιώσει, τα έχετε παρατήσει όλα, τον εαυτό σας εννοούμε δηλαδή, και δεν σας νοιάζει τίποτα και αυτό. Μάλιστα, εντάξει, οκ, πήραμε τα πάνω μας εδώ. 6 μπαστούνι είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος μάχεται, δεν εγκαταλείπει, δεν το βάζει κάτω. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Όλοι έχουμε πληγωθεί, όλοι έχουμε πονέσει, όλοι έχουμε γονατίσει, αλλά το θέμα είναι να μην το βάζουμε κάτω, γιατί όντως θα έρθει η στιγμή που θα στεφτούμε ήρωες και νικητές. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε, και φυσικά πάθος, παρέλειψα να το πω. Πάθος πολύ έχετε για κάποιον άνθρωπο. Τώρα όλη αυτή η αγάπη ποιανού είναι ρε παιδιά, από ποια πλευρά είναι, για να δούμε το μήνυμα. Κρίση, μάλιστα. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι το πρώτο μήνυμα που έχετε είναι ότι ο άνθρωπος αυτός, που πιθανότατα κάποιον έχετε ή κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας, γιατί το 3, το 3 σπαθί, ναι, καλά το είπα, που δείχνει τόσο πολύ πόνο, κάποιος σας έχει πληγώσει, δεν είναι έτσι ξαφνικά ξυπνήσατε μια μέρα πληγωμένες ή πληγωμένοι. Και εδώ είναι το πρώτο μήνυμα λοιπόν, ότι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός να έχει μετανιώσει για τον τρόπο που σας φέρθηκε, για την όλη εξέλιξη, εν πάση περιπτώσει, ανάμεσά σας. Οκ, τυχαίο, δεν νομίζω. Λοιπόν, στοιχεία του χαρακτήρα του. Εδώ μπορεί να έχουμε ζώδιο της φωτιάς. Η κάρτα δείχνει, έχει το σύμβολο του λέοντα. Έχει έναν δυναμισμό αυτός ο άνθρωπος.
έχει έναν δυναμισμό. Και αν είναι και λιοντάρι, έχει και εγωισμό μεγάλο. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει ανάμεσά σας, θα δούμε. Λοιπόν, και είναι ένας άνθρωπος που είναι πολύ πιθανό πρόσφατα να έχει πάρει μια αναγνώριση. Κάτι σημαντικό να έχει πετύχει. Λοιπόν, μάλιστα, η μία κάρτα μετά την άλλη μεγάλη αρκάνα, παιδιά, εδώ. Δικαιοσύνη. Πάρα πολύ ωραίο το μήνυμα της δικαιοσύνης και πολύ όμορφα δένει και με την κάρτα της κρίσης. Γιατί είναι πραγματικά σαν να σας στέλνει το μήνυμα ότι έχει συνειδητοποιήσει ότι σας έχει αδικήσει και είναι πολύ πιθανό να θέλει να ζητήσει και συγγνώμη. Μακάρι. Γιατί στο κάτω-κάτω τόσος πόνος που είδαμε σε εσάς. Λοιπόν, 7 πεντάκτηνα. Το 7 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα που δείχνει ότι είναι πολύ πολύ πιθανό να μην συναντηθήκατε σωστή στιγμή στις ζωές σας. Να έχετε δηλαδή και οι δύο πίσω σας πολλές υποχρεώσεις, οι οποίες δεν σας αφήνουν, δεν επιτρέπουν είτε ένας από τους δύο είτε και οι δύο. Πολλές υποχρεώσεις ανηλυμένες που δεν γίνεται, δεν μπορείτε να είστε μαζί. Και γενικά τα πάντα εξελίσσονται ή θα εξελιχθούν σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς, σε δραματικά, μπορώ να σας πω, αργούς ρυθμούς. Για να δούμε μήπως έχουμε εδώ κάποια άλλη εξέλιξη. Μάλιστα. 3 στα 3 μεγάλη αρκάνα, παιδιά, αναφορικά με τα μηνύματα. Και κάτι θα μάθετε. 1. Δεύτερον, το ένστικτό σας θα το εμπιστεύεστε απόλυτα. Και τρίτον, αναφέρομαι στα κορίτσια μου, μόνο αυτή τη στιγμή, όσες έχετε σκεφτεί κάποιον άντρα, στη ζωή του μπορεί να υπάρχει μια γυναίκα η οποία τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Ένα ακόμη μήνυμα γενικό προς όλους είναι ότι μπορεί, και αυτό βέβαια είναι στη τεράστια κόντρα με την πρώτη κάρτα που ανοίξαμε του ήρωα και του νικητή, είναι η αδράνεια, η παθητικότητα. Βέβαια υπάρχει αυτή η κάρτα, έχει και αυτή την παγίδα, ότι δηλαδή κάποιος κάνει μια τεράστια επιτυχία στη ζωή του και μετά επαναπάβεται στις δάφνες του, όπως λέμε, με αποτέλεσμα να περάσει στην παθητικότητα. Μάλιστα. Πολύ μεγάλη αρκάνα, δεν έχετε παράπονο. Εδώ έχουμε το αστέρι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Οκ, έχει ελπίδες. Έχει ελπίδες. Δεν βλέπω να γίνεται κάτι, έτσι, δηλαδή να υπάρξει κάποια εξέλιξη ουσιαστική ανάμεσά σας, γιατί θεωρώ ότι επειδή έχουμε πολύ μεγάλη αρκάνα αναφορικά εδώ στα μηνύματα, έτσι, κυρίως, οι ενέργειες είναι πολύ βαριές. Και ο άνθρωπος αυτός πιθανότατα είναι, έτσι, το έχει αυτό το βάρος, το νιώθει και δεν είναι σε θέση ούτε καν να κάνει αυτό εδώ που σας είπα και προφανώς γι' αυτό εμφανίστηκε ως το κρυφό μήνυμα ότι συγγνώμη, έχω μετανιώσει, ήμουν άδικος, ήμουν άδικη απέναντί σου. Το κακό βέβαια είναι ότι εδώ, εντάξει, έχει ελπίδα και πιστεύει,
ότι κάποτε ίσως να είστε και πάλι μαζί, αλλά δεν βλέπω δράση. Έτσι, δεν βλέπω έναν άνθρωπο αποφασισμένο να πει ότι ναι, οκ, αν μη τι άλλο, να σας επικοινωνήσει αυτή τη συγγνώμη. Γιατί ο πόνος ο δικός σας είναι αληθινός, είναι βαθύς, η κόπωσή σας είναι τεράστια. Αλλά τι να κάνουμε, δυστυχώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τους ανθρώπους. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.